Για το θέμα αυτό, λοιπόν, πριν από λίγες μέρες, αγαπητοί συνάδελφοι, εγώ προσωπικά, αλλά και μέλη της παράταξής μας, επισκεφθήκαμε τη Δημοτική Κοινότητα Πεντακόρφου με αφορμή ένα σημαντικό το πρόβλημα προσβασιμότητας που αντιμετωπίζει ένας συμπολίτης μας και κάτοικος εκεί του Πεντακόρφου, γιατί έχει σοβαρά προβλήματα υγείας και προβλήματα κινητικότητας. Και μετά από αυτοψία που κάναμε, διαπιστώσαμε πράγματι ότι υπάρχει ένα σοβαρό πρόβλημα προσβασιμότητας του συγκεκριμένου ανθρώπου και συμπολίτη μας από τον κεντρικό δρόμο προς την κατοικία του. Ο άνθρωπος αυτός είναι σχεδόν αποκλεισμένος. Μάλιστα, όπως μας είπαν οι κάτοικοι εκεί της περιοχής και συνδημότες μας, κάποιες φορές που για λόγους υγείας χρειάστηκε να προσεγγίσει το ασθενοφόρο του νοσοκομείου Αγρινίου, δεν μπόρεσε σε αυτό το δυτικό δρόμο, την ανηφόρα που αναφέρθηκε ο κ. Νταλιάνης, να ανέβει το αυτοκίνητο, ούτε από την άλλη πλευρά. Με αποτέλεσμα, τον άνθρωπο αυτόν τον κατέβασαν στα χέρια οι συγχωριανοί του. Πολλές φορές. Ωραία. Άρα, λοιπόν, δεν είναι έτσι τα πράγματα, όπως τα λέει ο κ. Νταλιάνης. Υπάρχει σοβαρό πρόβλημα προσβασιμότητας του συγκεκριμένου ανθρώπου που έχει σοβαρό πρόβλημα κινητικότητας. Όμως, το αίτημα εδώ, όπως βλέπω από την αίτηση που κατατέθηκε από τους κατοίκους του Πεντακόρφου, διατυπώνεται με ένα ευρύτερο περιεχόμενο. Αναφέρεται στην βελτίωση και τη διαπλάτηνση του δρόμου που συνδέει το κάτω Πεντάκορφο με το άνω Πεντάκορφο. Έτσι διατυπώνεται το αίτημα στην αίτηση, κύριε Πρόεδρε, και δεν έγινε από μένα η αίτηση για να διαχωρίσω την κοινότητά σας σε πάνω και κάτω. Είναι διατυπωμένη... Μαζέψτε τον λιγάκι τον άνθρωπο. Λοιπόν, παρακαλώ. Είναι διατυπωμένο λοιπόν το αίτημα αυτό ευρύτερα. Έχει δοθεί ο λόγος στον κύριο Τραπεζιώτη. Αφήστε με να τελειώσω τώρα. Ναι. Είναι διατυπωμένο ως περιεχόμενο ευρύτερα από τους κατοίκους και αφορά τη διαπλάτηνση του δρόμου αυτού. Ο δρόμος αυτός είναι τσιμεντοστρωμένος με ένα τσιμέντο το οποίο είναι φθαρμένο και πεπαλαιωμένο. Είναι πολύ δύσκολη η διέλευση των κατοίκων και των παρόδιων ιδιοκτητών εκεί από το δρόμο αυτό, και μάλιστα όταν υπάρχουν άνθρωποι που έχουν προβλήματα αναπηρίας και προβλήματα κινητικότητας. Το γνωρίζει πολύ καλά ο πρόεδρος αυτό και συνεπώς θα πρέπει οπωσδήποτε να γίνει μια παρέμβαση. Το αίτημα αυτό, από ό,τι είδα, έχει διατυπωθεί 3 φορές μέχρι σήμερα. Από το 2017 εκκρεμεί. Διατυπώθηκε το 21 και το 25. Τρίτη φορά. Υπήρξε ένα έγγραφο της Διεύθυνσης Τεχνικών Υπηρεσιών του Δήμου Αγρινίου, κύριε Νταλιάνη, στο οποίο καλείται τους κατοίκους των παρόδιων ιδιοκτησιών να σας προσκομίσουν υπεύθυνες δηλώσεις. Έτσι δεν είναι? Το ανέφερε. Το ανέφερε. Μισό λεπτό, κύριε. Μισό λεπτό. Το ανέφερε. Προσκομίστηκαν αυτές οι δηλώσεις και υπάρχει επίσης ένα έγγραφο το οποίο έχω πρώτον χειρών μου, κύριε Νταλιάνη, στο οποίο αναφέρεται και, κύριε Πρόεδρε, ότι από τις δηλώσεις τις οποίες ζητήσατε, μόνο μία λείπει. Ούτε 7 ούτε 9. Μία λείπει μόνο. Άρα λοιπόν δεν είναι έτσι τα πράγματα. Έχουν όλοι εκχωρήσει το δικαίωμα στο Δήμο να μπει με παρέμβαση την οποία πρέπει να κάνει στην ιδιοκτησία τους για να διαπλατηνθεί αυτός ο δρόμος. Γιατί έχει τέτοια στενότητα που δεν επιτρέπει τη διέλευση 2 αντιθέτως κινουμένων οχημάτων. Τώρα, βέβαια... Είναι έτσι, κύριε Πρόεδρε, ναι ή όχι? Τώρα, βέβαια, δεν μπορώ να περάσω. Κύριε Τραπεζιώτη, γεννάτε και το εύλογο ερώτημα, πώς ξέρετε εσείς τις υπεύθυνες δηλώσεις της υπηρεσίας, προς την υπηρεσία κτλ. Αλλά εντάξει. Δεν καταλαβαίνετε. Όχι. Γιατί αμφισβητείτε τα λεγόμενα της υπηρεσίας. Γι' αυτό το έχω έγγραφο της υπηρεσίας που λέει μόνο μία λείπει. Εδώ το έχω. Θέλετε να το δείτε? Ορίστε. Είναι το υπαριθμόν 28-258-8-5-23, Δήμος Αγρινίου, Διεύθυνση Τεχνικών Υπηρεσιών, προσκομίστηκαν υπεύθυνες δηλώσεις και μόνο μία εξ αυτών ήταν αρνητική. Δεν το λέω εγώ, το λένε τα έγγραφα. Λοιπόν. Μην μιλάτε, κυρία. Μην μιλάτε. Μετά από εμάς. Μην μιλάτε. Λοιπόν, υπάρχει επίσης εδώ, υπάρχουν 2 έγγραφα της Εθνικής Συνομοσπονδίας Ατόμων με Αναπηρία, ΕΣΑΜΕΑ, που ζητούν από το Δήμο Αγρινίου άμεσα να προβεί σε ενέργειες ώστε να εξασφαλιστεί η ασφαλής και αξιοπρεπής διέλευση των ατόμων της κοινότητας και μάλιστα αυτών που έχουν προβλήματα σοβαρά αναπηρίας.
Και έρχεται λοιπόν η Διεύθυνση Τεχνικών Υπηρεσιών με έγγραφό της του 2024, το οποίο το έχω πάλι προ των χειρών μου, και είναι το υπαριθμόν 16212 του 22 έγγραφο, το οποίο λέει ότι αφού έλαβε τις υπεύθυνες δηλώσεις, κύριε Νταλιάνη, εισηγείται προς το Δημοτικό Συμβούλιο για το τεχνικό πρόγραμμα να ενταχθεί το έργο και άμα την πιστώση των χρημάτων θα αρχίσουν άμεσα οι απαραίτητες εργασίες διαπλάτησης του εν λόγω δρόμου. Πώς το λέει αυτό η Διεύθυνση Τεχνικών Υπηρεσιών, αν ισχύουν όλα αυτά που λέτε? Άρα λοιπόν έχει οριμάσει το έργο. Έχουν έρθει οι υπεύθυνες δηλώσεις, έχει εξεταστεί το πρόβλημα, έχει αξιολογηθεί το πρόβλημα ότι χρήζει παρεμβάσεως και εκκρεμεί από το 2024. Λίγο πιο σιγά. Υπάρχουν πιστώσεις ή δεν υπάρχουν? Βεβαίως και υπάρχουν πιστώσεις. Και στα νέα έργα του τεχνικού προγράμματος, το οποίο ψηφίσαμε, αλλά και στο έργο το οποίο είναι εξέλιξη εργολαβία τώρα της αργοκροτικής οδοποιίας στα παρακαμπίλια, κύριε Βασιλείου, έτσι δεν είναι? Άρα λοιπόν και μέσα από αυτήν την εργολαβία θα μπορέσετε τουλάχιστον, εάν πραγματικά. Τελειώνω. Εάν πραγματικά είναι μεγάλο το κόστος και αγγίζει τα 500 χιλιάρικα, τουλάχιστον στο τμήμα αυτό, το οποίο αφορά το άτομο με αναπηρία και είναι αποκλεισμένο από την πρόσβασή του εκεί στην κατοικία του κεντρικό δρόμο, ας γίνει η παρέμβαση στο τμήμα αυτό τουλάχιστον. Να περιοριστεί το κόστος. Αλλά κάντε κάτι. Κάντε κάτι να λυθεί το πρόβλημα και, εν πάση περιπτώσει, είναι και μια ένδειξη σεβασμού και ευαισθησίας απέναντι σε ένα πρόβλημα που αντιμετωπίζει ένας άνθρωπος με αναπηρία. Ελπίζω ότι θα ανταποκριθείτε.